Από το zoom. Τραβάει. Εντάξει. Πλάτε λίγο. Ντόεν. Τι 5 βολές έδωσε. Όλες θα πιάσουν. Αυτός δεν ξέρει να σουτάρει. Αφού πέτρες πετάει ρε μαλάκα. Α, ορίστε. Δεν έχουν βάλει ούτε μία βολή. Αυτό το καλάθι που βλέπετε κυρίες και κύριοι είναι ανέπαφο μέχρι τώρα. 5. Έλα ρε πουτάνες! Τι να πω ρε μα. Μη βρίζετε ρε μαλάκα. Να πάνε να καμισούν όλοι. Έφυγες τώρα μπροστά μαλάκα και δεν βλέπω. Όμως και εμείς μπροστά. Μπούμε σε λίγο μέσα στο ίδιο. Κανόνες να κάνεις μια μαλακία. Άντε ρε μαδάρα! Πατήστε τους ρε! Χαλάει το εισιτήριο που πληρώσαμε και καλά. Κοίτα παίξιμο, χάριζε μαλάκα. Πόσοι ρε πούσου. Μπράβο ρε πούσου. Το χρυσούζεψε. Μέσα. Τι να καλιά. Πάρ' την κεφά. Και εγώ νόμιζα ότι Όχι να σηκώσουνε κούπα από μέσα ρε. Τι να σηκώσουν αυτοί, το πουλί τους το σηκώνουν. Μαλάκα τα σπάει η κάμερά σου ρε. Ναι. Ούρε πουτάνες. Πόσο είναι το σκορ ρε. Χάνουμε. 27-25 απροπόνητη. Κάτσε λίγο ρε, πάρ' το κεφάλι σου. Όλες. Είναι βόλ. Άσε αυτός ρε μαλάκα. 27 και γιαδιάσε μας. Έλα ρε Χάρη. Ιστορικό όνομα. Μαλάκα πρέπει να βάλουμε κάπου μια κάμερα να τραβάει όλο το γήπεδο έχει συνέχεια. Να μην την πειράζουμε καθόλου. Στους Μανίδης. Μήνυ. 1,5 λεπτό για το ημίχρονο. Σαν το Χαράλα μιλάει. Σαν τον Κάκα κάνει ο άλλος. Αυτός ο Άρτσι τι... Βήματα τότε. Για πιπίτι μπα στην παλαβόλτα. Ρε τον Γκραντ ρε. Το κάνω. Εκεί περπατάει και καλά κάνει. 1 λεπτό για το ημίχρονο. Οι άλλοι ψάχνουν να πάρει το ζώο. Βαλέτ. Γυρνάει παράλληλα. Κοιτάξτε καλαφάρα ρε. Έχει πάρει φωτιά αυτό το καλάθι που βλέπετε. Έλα ρε. Έλα μωρή παιχτάρα. Μωρή παιχτάρα. Βάλτο. Βάλτου. Βαντάμε βαγιαχώμα. Όχι ρε που στην καλάθι και φάουλα με παίρναμε ρε. Δεν πειράζει ρε. Έλα 29-28. Ωραία 29-28 χάνουμε ρε. Η κάμερα. Χάνουμε. 29 όλα. Έλα ρε παιχτάρα.
νόσκυλα. Καλά, 30 και 9. Αυτός ο Άρτης ο Αλβανός τι κάνει. Μπράβο ρε! Τέλεια. 30-29 προπόνητη. Φωτιά. Α, μια μου πεπείς εκεί. Δεν βλέπεις μόνο. Ναι. Μπράβο Λευτέρη. Φύγε από τα μάτια. Μ' αρέθηκα. Κι εγώ. Τραβάς. Μπορεί να πάω να γαμηθείτε την τραβάω.